Γιάννης Τσιμιτσέλης, Βάσο Λασκαράκη. Τα χαμόγελα στα πρόσωπά τους δείχνουν την ευτυχία που βιώνουν. Ο ερχομός της κόρης τους άλλαξε τη ζωή τους. Βγήκαν από το μευτήριο και μίλησαν αποκλειστικά στο Σταρ για την αγωνία των πρώτων ημερών. Τώρα εγώ για τον εαυτό μου θα μιλήσω. Είμαι αρκετά αγχωμένη. Πιστεύω και ο Γιάννης το ίδιο. Θα δείξει. Νομίζω ότι όλα θα πάνε καλά. Δεν είμαστε ούτε πρώτοι ούτε τελευταίοι. Τώρα πρέπει να τα κάνω μόνη μου. Αυτό είναι το δύσκολο. Ότι δεν θα έχω κανέναν δίπλα μου για να μου πει αν το κάνω σωστά ή λάθος. Θα πρέπει εγώ μόνη μου πια να ξέρω αν το κάνω σωστά ή λάθος. Είναι αισθηκτό. Είναι αποφασίζω εγώ ότι αυτό είναι το σωστό και τελείως. Τελείωσε. Ναι. Από την ημέρα που ακούστηκε το κλάμα της μικρής, ελάχιστες είναι οι ώρες ύπνου. Εγώ ελάχιστα. Νομίζω συνολικά πρέπει να είναι 6 ώρες. Δεν νομίζω ότι ακόμα έχω συνειδητοποιήσει κάτι. Άμα δεν υπάρχει αυτή η τριβή της καθημερινότητας, δεν μπορεί να. Καλά, ακόμα και για τη μάνα είναι δύσκολο. Δηλαδή, όταν λέμε ότι το συνειδητοποιείς, ναι, το συνειδητοποιείς, αλλά όταν το βλέπεις, δεν το πιστεύεις ακόμα. Ο Γιάννης Τσιμιτσέλης δεν άφησε στιγμή τη Βάσο Λασκαράκη. Ήταν μέσα κατά τη διάρκεια του τοκετού, ενώ έχουν αποφασίσει και το όνομα της μικρής. Θα είναι Ευαγγελία. Εντάξει, ήταν κάτι πρωτόγνωρο. Δεν νομίζω ότι μπορεί να το ζήσει ένας άνθρωπος πολλές φορές στη ζωή του αυτό και ήθελα να το ζήσω. 4 κιλά και 70 γραμμάρια γεννήθηκε η μικρή και η Βάσο Λασκαράκη φαίνεται πως έχει χάσει τα περισσότερα κιλά της εγκυμοσύνης. Κάτι έχει μείνει, θα φύγει, πού θα πάει. Δεν ήθελε ο γιατρός. Ναι, δεν άφηνε ο γιατρός. Οι γυναίκες έχουν πια το πάνω χέρι στο σπίτι του ηθοποιού.